Από εδώ επικοινωνεί και έκανε τρελό κορμί. Έχω γλυκά και κόκκινα καρπούζια με το μαχαίρι. Αν δεν είναι γλυκά και κόκκινα, εγώ τα παίρνω πίσω. Ale tak homno? Οι καρπούζες του Βαγγέλη είναι ζάχαρη και μέλι. Από εδώ έφαγε η Μιμή και έκανε τρελό κορμί. Έχω γλυκά και κόκκινα καρπούζια με το μαχαίρι. Αν δεν είναι γλυκά και κόκκινα, εγώ τα παίρνω πίσω. Οι καρπούζες του Βαγγέλη είναι ζάχαρη και μέλι. Από εδώ έφαγε η Μιμή και έκανε τρελό κορμί. Έχω γλυκά και κόκκινα καρπούζια με το μαχαίρι. Αν δεν είναι γλυκά και κόκκινα, εγώ τα παίρνω πίσω. Οι καρπούζες του Βαγγέλη είναι ζάχαρη και μέλι. Από εδώ έφαγε η Μιμή και έκανε τρελό.